Είναι κάποια βήματα που πρέπει να ακολουθήσεις για να βιοποριστείς από την τέχνη και πρέπει να κάνεις καλό προγραμματισμό. Είναι εύκολο να βιοποριστείς από την τέχνη. Απλά θα χρειαστεί κάποιες θυσίες. Όταν λέμε θυσίες, ειδικά με τον χρόνο σου, οικονομικά, κοινωνικά, να αφήσεις κάποιους φίλους, να κάνεις πίσω σε κάποια πράγματα και θέλει πολλή επιμονή. Και υπομονή και επιμονή. Εγώ θυσίασα ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, κάποια χρόνια, για να μπορώ να το κάνω αυτό. Όταν έφτασα σε αυτό το σημείο που μπόρεσα να βγάζω χρήματα σταθερά μέσα από αυτό που κάνω, είπα εντάξει, τώρα είμαστε εδώ και πάμε συνεχίζουμε τα επόμενα στάδια. Νομίζω ότι όποιος δεν έχει όνειρα πεθαίνει. Ουσιαστικά αυτό με κράτησε και εμένα, γιατί πίστευα πάρα πολύ σε αυτά που είχα βάλει. Απλά τα όνειρα δεν είναι μόνο κάποιοι οραματισμοί που μπορείς να πεις «ΟΚ, ονειρεύομαι να γίνω αυτό» και μετά το αφήνεις. Το όνειρο είναι και ένας στόχος. Μερικές φορές πρέπει να διώχνουμε όμως και λίγο τη λογική, γιατί η λογική μας γιώνει και μας πάει πίσω, μας δείχνει κάποια πράγματα ότι δεν μπορούν να γίνουν, ας πούμε, ειδικά στην Ελλάδα του 2018. Είναι πολύ σημαντικό να έχεις όνειρα. Ήθελα να γίνω εικονογράφος, ήθελα να ασχοληθώ με την εικονογράφηση και την ζωγραφική. Όταν είχα πάει στην σχολή, είχα βγάλει μια σχολή γραφιστικής, δεν ήταν ακριβώς αυτό που ήθελα. Ήταν κάτι παρόμοιο. Η γραφιστική κάνεις άλλα πράγματα σε σχέση με την εικονογράφηση. Όταν πήγα και τελείωσα τη σχολή, είδα ότι κάτι μου έλειπε. Και μετά, αφού δούλεψα 3-4 δουλειές σαν σχεδιαστής και σαν γραφίστας, μου είχε κάνει ένα τσάκ μια μέρα και λέω ότι αυτό που κάνω δεν μ' αρέσει. Πρέπει να ασχοληθώ, χρειάζεται να ασχοληθώ με αυτό που μου δίνει ενέργεια και ζωή και χαρά. Η αξία του να μάχεσαι. Νομίζω ότι πολύ σημαντικός παράγοντας είναι η πίστη σε αυτό που θες να κάνεις. Αν δεν έχεις πίστη και θέληση μάλλον, πιστεύω ότι δεν μπορείς να το καταφέρεις. Και πρέπει να βγάλεις από το μυαλό σου το τι θα λέει ο κόσμος και τι θα λέει η κοινωνία γύρω σου σε αυτό το κομμάτι, ας πούμε. Δεν είναι πολύ εύκολο, βέβαια, αλλά όταν φτάσεις στο σημείο όμως που έχεις εκπληρώσει το συγκεκριμένο στόχο ή το συγκεκριμένο όνειρο, μετά αισθάνεσαι πάρα πολύ όμορφα. Ενθουσιάζεσαι και ο ενθουσιασμός δίνει ενέργεια, οπότε μετά συνεχίζεις για το επόμενο βήμα. Εσωτερικό-εξωτερικό. Λοιπόν, νομίζω τώρα με το ίντερνετ και όλα αυτά τα social media κτλ. Μπορείς να κάνεις δουλειά από το εσωτερικό για το εξωτερικό. Δηλαδή, στη συγκεκριμένη περίπτωση, τη δικιά μου η δουλειά, μπορείς να το κάνεις. Εγώ θα αποτιμήσω εσωτερικό. Γιατί έχω τους φίλους, έχω την πόλη, έχω την χώρα μου και μπορώ να κάνω δουλειές. Βέβαια, το θέμα είναι λίγο τα διαδικαστικά όλα, η ασφάλιση, οι εφορίες, όλα αυτά, ας πούμε. Αλλά προτιμάω το εσωτερικό σε αυτό το κομμάτι. Επειδή έχω δυνατότητα να μπορώ να δουλέψω με πελάτες από το εξωτερικό, διαλέγω το εσωτερικό αυτή την περίοδο. Νομίζω είναι μια λύτρωση η ζωγραφική και όλα τα projects που έχω και φτιάχνω. Είναι μια λύτρωση και μια επικοινωνία ταυτόχρονα. Έχω το καλό να πω τις ιστορίες με εικόνες. Είναι σαν οραματισμός και σαν διαλογισμός η ζωγραφική. Όταν δουλεύεις ένα έργο και μετά όταν το ολοκληρώνεις. Φυσικά υπάρχει ρομαντισμός, ναι. Οι ρομαντικές ψυχές ποτέ δεν θα πεθάνουν. Δεν ξέρω, είναι αυτοί που νομίζω κρατάνε λίγο τις ισορροπίες σε όλη αυτή τη μιζέρια και την κακή διάθεση που έχουν γύρω μας. Που ο ρομαντικός δεν σημαίνει ότι, όταν είσαι ρομαντικός δεν σημαίνει ότι είσαι και αδύναμος ή ταπεινός. Αυτό έχει μια άλλη σχέση, ας πούμε.
Εγώ δεν έχω καθόλου το ρεαλισμό στο μυαλό μου, καθόλου. Και αυτό νομίζω ότι με έχει βοηθήσει. Μερικές φορές βέβαια με απογοητεύει γιατί έχω υψηλά standards, αλλά δεν τον έχω καθόλου τον ρεαλισμό, γιατί άμα έχω το ρεαλισμό στο μυαλό μου θα απογοητευτώ, θα με ρίξει, θα με γιώσει. Ζω και σε ένα δικό μου κόσμο κάπως, το οποίο με έχει βοηθήσει αυτό το κομμάτι, αρκετά. Δηλαδή, ό,τι οραματίζομαι νομίζω ότι συμβαίνει. Οι φόβοι υπάρχουν για να μπαίνουμε μέσα στον φόβο και να τον διαλύουμε. Υπάρχουν για να μας ανεβάζουν λίγο πιο πάνω, ένα σκαλοπάτι λίγο πιο πάνω οι φόβοι. Το θέμα είναι να μην τους ακούς και δεν κάνεις τίποτα. Το θέμα είναι να μην μείνεις εκεί. Ναι, είναι πολύ σημαντικό να είσαι ενεργός. Άμα καθίσεις και δεν κάνεις τίποτα, θα σε πλακώσει όλη αυτή η αδράνεια. Και μετά θα σου κάνει κακό και στην ψυχή και μετά και στο σώμα. Αν θα μπορούσα να φέρω κάτι στον κόσμο, θα ήταν πρώτα απ' όλα να είναι ευγενείς στον εαυτό τους, να σέβονται τον εαυτό τους και μετά τους γύρω, τον υπόλοιπο κόσμο.